Δεν θα τολμήσω να ζητήσω σχόλιο σε αυτό, γιατί θα μπλέξουμε για αυτά που γίνονται στο Ρέθυμνο. Γιατί νομίζω ότι καλύτερα να συζητάμε με ψυχολόγους για αυτά τα θέματα και με ανθρώπους που ασχολούνται με την κοινωνία. Όχι, καλό είναι, καλό είναι να το συζητήσουμε λίγο. Ναι. Γιατί το τελευταίο διάστημα πάρα πολλοί κόσμος και εδώ στην Αθήνα. Εμένα στο γραφείο μου, ένας τρεις που έρχεται, μου λέει: έχουμε πρόβλημα με τα ΕΠΑΛ. Έχει πρόβλημα αυτός ο θεσμός. Δέχονται πάρα πολλές απειλές οι καθηγητές. Υπάρχει βία απέναντι σε συμμαθητές, υπάρχουν μαχαίρια και μαχαιρώματα. Υπάρχει μια κουλτούρα άγριας δύσης. Γιατί? Και πρέπει να το δει αυτό το πράγμα το Υπουργείο Παιδείας. Είναι πρόβλημα. Πριν δύο χρόνια έγιναν καταγγελίες για κακοποίηση παιδιών στη δικαιοσύνη και στον κοινοβουλευτικό έλεγχο. Η κυρία Μιχαηλίδου και σε μένα και σε άλλους βουλευτές και στην κυρία Φωτίου έβγαινε και έλεγε όλα καλά. Την προηγούμενη Τετάρτη ο κύριος Μητσοτάκης στην πρόεδρο που αποπέμφθηκε, που της έλεγαν ότι ξέρεις υπάρχει αυτό, αυτό και αυτό και τους έλεγε δεν υπάρχει τίποτα. Άρα φταίει ο Μητσοτάκης. Όχι, αλλά υπάρχει και πολιτική ευθύνη όταν, όχι μόνο δεν γίνονται έλεγχοι, γιατί δεν υπάρχουν ψυχολόγοι δημόσιοι λειτουργοί, όταν υπάρχουν και κάποιοι ευνοημένοι που έχουν το καταδίωκτο. Κύριε Μάντζο. Εγώ θα ήθελα να μιλήσω λίγο πιο γενικά και να πω ότι η βία πράγματι δεν έχει ούτε κόμμα, ούτε χρώμα. Και η βία δεν είναι μόνο στα επαγγελματικά λύκεια όπως το προϊορίζουμε. Η βία είναι ευρύτερα στην κοινωνία μας, αφορά στη νέα γενιά. Αφορά σε μια γενιά που χάνει δυστυχώς την προοπτική και την ελπίδα για αξιοπρέπεια στη ζωή της. Άρα η πολιτική συνολικά, όλες οι πολιτικές δυνάμεις, αλλά και η πολιτική ζωή όπως τη ζούμε ευρύτερα, ανοιχτά, έχει πολύ μεγάλο μερίδιο ευθύνης για τα επόμενα χρόνια. Θα πρέπει να εμπνεύσουμε τους νέους ανθρώπους να συμμετάσχουν στην πολιτική, να την αλλάξουν, να αλλάξουν τους όρους για να αλλάξουν και το μέλλον αυτού του τόπου. Γιατί αλλιώς, αν δεν βοηθήσει η πολιτική να βρούμε διεξόδους, τα άκρα και η βία συνεχώς θα ενισχύονται. Και αυτό δεν το θέλουμε για το μέλλον. Η πολιτική πρέπει να λογοδοτεί, ξέρετε. Η λογοδοσία είναι συστατικό στοιχείο και της δημοκρατίας και του κοινοβουλευτισμού. Είναι για όλους. Και της πολιτικής. Για όλους, βέβαια. Για όλους. Είναι κοινωνιολογικό. Η λογοδοσία, αγαπητοί κύριοι, σταμάτησε όταν κάποιοι και όλοι σας, δηλαδή οι περισσότεροι από όλα τα κόμματα, δεν είναι οριζοντίως, διαγωνίως και καθέτος, μίλησαν για πολιτική ευθύνη. Πολιτικό χρόνο, πολιτική στιγμή κτλ. Κυρία Κυριανάκη. Μύρισε θυμάρκη βασιλικό. Κάντε, τε είπε ο κύριος Τσίπρας. Εγώ πάντως πριν πάμε σε εκλογές, γιατί και σε εκλογές κρίνεται αυτό που λέει ο κύριος Κούτρας. Εγώ διαφωνώ μαζί σας ότι η πολιτική ευθύνη σαν έννοια αφαίρει τη λογοδοσία. Εντελώς. Και έχουμε μια κυβέρνηση η οποία όταν κάνει λάθη τα αναγνωρίζει. Και ζητά και συγγνώμη. Τι είναι η τρόπο. Τα αναγνωρίζει. Τα παραδέχεται και φέρνει θεσμικό. Ένα λεπτό κύριε Γιαννούλη. Και φέρνει και βελτιώσεις όπου χρειάζονται. Έχουμε ένα πρωθυπουργό ο οποίος για πρώτη φορά με τα πολιτευτικά έχω ακούσει πρωθυπουργό να λέει συγγνώμη για τα λάθη. Και εγώ προτιμώ μια κυβέρνηση η οποία κάνει λάθη και τα αναγνωρίζει, παρά μια κυβέρνηση η οποία λέει ψάχνω για λάθη και δεν βρίσκω. Ή που λέει ότι τα έχω κάνει όλα τέλεια. Προτιμώ να έχουμε μια ειλικρίνεια στην πολιτική. Το έχει πει κάποιος. Πότε θα πάμε το έχει πει μετά το μάτι, για παράδειγμα ο κύριος Τόσκας. Μιας και το αναφέρετε. Πότε θα πάμε, κύριε Κυριανάκη, σε εκλογές και πώς θα πάμε σε εκλογές. Με το θέμα των παρακολουθήσεων θα πάμε σε εκλογές, με το θέμα της ακρίβειας ανοιχτό. Με όλα τα θέματα που εκλογές, δεν είναι... Αν είναι Μάρτιο οι εκλογές, θα σας βρει και όλους να κόβετε πίτες, έτσι. Γιατί μια χαρά σας το Μάρτιο κόβετε. Από τώρα κόβετε πίτες. Για να δούμε αν έχει κάνει τον πρωτοχρόνο ο κύριος Κυριανάκης. Λοιπόν, καταρχάς, όλο αυτό ξεκίνησε από την περιοδία που έκανε ο Πρωθυπουργός το Σάββατο στην Καλλιθέα, εκεί ήμασταν και εμείς παρόντες. Όπου ήταν θερμή η υποδοχή του κόσμου. Εντάξει, θα μου πείτε προφανώς ο κόσμος της Νέας Δημοκρατίας ήταν, αλλά για μία στιγμή ουδέτερη ουσιαστικά στα τέλη Νοεμβρίου, το κλίμα ήταν πάρα πολύ θερμό. Έχει ξεκινήσει προεκλογική περίοδος. Μπαίνουμε στην τελική ευθεία. Το 2023 θα γίνουν εκλογές. Τώρα, αν θα γίνουν το Μάρτιο, τον Απρίλιο, τον Μάιο, τον Ιούνιο. Προφανώς έχει σημασία, ειδικά για αυτούς που είναι υποψήφοι. Έχει σημασία. Εσείς για πότε προετοιμάζεστε? Εμείς είμαστε ήδη έτοιμοι. Όταν μιλάμε για ευθύνη και πολιτική ευθύνη, άκουσαν πολύ προσοχή και την ερώτηση και την απάντηση του κυρίου Κυριανάκη. Η συγγνώμη δεν είναι ανάληψη πολιτικής ευθύνης. Η συγγνώμη είναι μια πράξη ηθικού περιεχομένου, η αξιοπιστία και η ειλικρίνεια της οποίας ελέγχεται. Η συγγνώμη του κυρίου Πρωθυπουργού, για παράδειγμα, για την ηθική κρίση της παραβίασης της ιδιωτικότητας των επικοινωνιών δημοσιογράφων και πολιτικού αρχηγού, ελέγχεται. Ναι. Εγώ, κύριε Μάντζο, δεν μιλώ για τις υποκλοπές. Ο κόσμος, ο πλανήτης δεν γυρνάει μόνο γύρω από το πρόσωπο του κυρίου Ανδρουλάκη. Υπάρχουν και άλλα θέματα. Εγώ μιλήσα για και για το ηθικό και για το οικονομικό. Ναι, και συμφωνώ μαζί ότι είναι, συνολικό το αφήγημα. Ότι η πράξη να αναγνωρίζεις τα λάθη σου και να ζητάς μια συγγνώμη όταν κάπου έχεις κάνει λάθος είναι πρωτίστως μια ηθική στάση.
Και για μένα έχει αξία αυτό στην πολιτική. Είναι σημαντικό ότι πρώτα απ' όλα έχει γίνει λάθος. Ναι. Ας πούμε, από δικούς σας πρωθυπουργούς δεν είχαμε ακούσει ποτέ συγγνώμη. Και μου πείτε ότι το Πάσο και τα έχει κάνει όλα τέλεια στη χώρα. Καλά, έτσι. Υπήρξε και λοιπόν, πρωθυπουργός που είπε το μέα κούπα. Εντάξει, πάντως, εντάξει. Ναι, ναι, δικός μας πρωθυπουργός. Ο Παντρεού του έχει πει. Έτσι. Α, εσείς με πάτε στο 1980. Όχι, μου είπατε για τη μεταπολίτευση. Αυτό είναι ιστορία. Άλλο θέμα, βρε παιδιά, το έχει πει. Αυτό είναι ιστορία. Να αναλύσουμε τα τελευταία 100 χρόνια τώρα. Είμαστε το 2022, λοιπόν. Και στο 2022, ένα παράδειγμα συγκεκριμένο το οποίο θέλω να πω, αν με επιτρέπουν οι συνάδελφοι που σα ακούγαν πρόεδρο. Προεκλογικά θα τα βρείτε. Ηρεμήστε. Λοιπόν, δεν ξέρω τώρα αυτό είναι να κάνουμε κουβέντα. Γνωρίστε, κύριε. Ένα συγκεκριμένο παράδειγμα, λοιπόν. Ανάληψη ευθύνης ναι. Και βελτίωσης όπου κάνουμε λάθος, ήταν για παράδειγμα το 2022 η κατάσταση με τις πυρκαγιές. Θυμόμαστε όλοι τις άσχημες εικόνες και την καταστροφή που προήλθε από τις πυρκαγιές του 2021. Αναγνωρίσαμε τα λάθη μας, δουλέψαμε σκληρά για να διορθώσουμε. Φέτος το καλοκαίρι έγινε μια εξαιρετική δουλειά. Έτσι. Mm-hmm. Και σώθηκαν πάρα πολλές εκτάσεις, δεν κινδύνευσε καμία ζωή. Υπήρχαν πολύ περιορισμένες ζημιές. Εκεί λοιπόν ένα συγκεκριμένο παράδειγμα εφαρμοσμένης πολιτικής. Για το ποια είναι η αντίληψη της Νέας Δημοκρατίας για το πώς πρέπει να κυβερνηθεί αυτή η χώρα. Έχουμε κάνει λάθη, ναι, αλλά έχουμε κάνει και σωστά. Έχουν μειωθεί πάνω από 30 φόροι. Έχουμε ρεκόρ αποσχόλησης τελευταίας δεκαετίας. Έχουμε αύξηση μισθών και βασικού μισθού, αλλά και συνολικά των μισθών. Άρα προεκλογικά έχουν με μειωθεί σχεδόν 5, έχουν μειωθεί σχεδόν 5 μονάδες εργοδοτικές φορές και πρέπει να συνεχίσουν να μειώνονται ώστε να αυξηθεί το εισόδημα του μέσου πολίτη. Μετά από 12 χρόνια έχουμε αυξήσει συντάξεις. Έχουμε ψηφιοποίηση της χώρας. Έχουμε θωράκιση της χώρας. Το σύστημα το οποίο δείξατε λίγο πριν με το Μινόταυρο είναι ένα εξαιρετική σημασία αμυντικό υλικό, το οποίο μπορεί να προστατεύσει την εθνική μας κυριαρχία απέναντι στα τουρκικά ντρόουν. Και όλα αυτά είναι πράγματα που έρχονται ως αποτέλεσμα σκληρής δουλειάς.